Όχι, αλλά εγώ πρέπει να τους αγωνισμούς για να πάρω τις πέσεις. Όταν είναι και στα να χτυπήσω. Ή θα μπορούσα να πάω από τις μένες. Χαλαρά, αγόρι μου, γιατί σε πάω. Δεν είσαι μεθυσμένος σίγουρα. Δεν είμαστε μεθυσμένοι. Πιωμένοι είμαστε, όχι μεθυσμένοι. Βαζόνεις πιο γρήγορα πάνω. Πολύ Πάνω. Πάντα ναι. Στο παράθυρο. Αυτό είναι για το πάνω. Όχι, πάντα δεν πίστεψε με. Το ξέρω πολλά χρόνια. Έβριζα και τώρα βλέπεις τη μάνα. Νικό. Εμπείς νερό. Πού να πάω. Ας πω, χύστο και λίγο εδώ από κάτω. Καταρχήν δεν είναι κάτι σάκο. Θες και λίγο νεράκι να Από πού το πήρατε αυτό? Μεθυσμένος Θεέ μου στην άστη. Αύριο πάμε γνωστήρα. Θεέ μου Πρώτη παππού της Χριστιανάς.